Έχουμε έρθει στο πιο viral παγκάκι των ελληνικών social media και μόλις σε 10 λεπτά καταφέραμε να μαζέψουμε 3 σακούλες με σκουπίδια και ακόμα υπάρχουν άλλα τόσα. βρισκόμαστε στο παγκάκι στην Ιερά Μονή Καλύπετρας στη Βέρεια και πριν από λίγο καιρό βάλαμε ένα προσωπικό στοίχημα με τον Παναγιώτη ότι θα έρθουμε να δούμε τη θέα αλλά και να δούμε τι γίνεται από τα σκουπίδια. Φυσικά ήταν γεμάτο σκουπίδια, αλλά δεν χάσαμε χρόνο και ξεκινήσαμε να τα μαζεύουμε. Τα πιο δύσκολα ήταν να φτάσει στις πλαγιές, ενώ βρήκαμε πάρα πολλά μικροπλαστικά και κρυμμένα μπουκάλια μέσα σε θάμνους. Το πιο δύσκολο είναι σίγουρα η κλίση της περιοχής, είναι λίγο επικίνδυνα. Έχουμε βρει πάρα πολλά πλαστικά. Ο Παναγιώτης είναι ακριβώς από εδώ πέρα κάτω και καθαρίζει. Κρατεί χαμός από γόπες, τα οποία είναι και πολύ δύσκολο να μαζέψεις με τα χέρια σου. Μετά από λίγη ώρα και πολύ καθάρισμα, τουλάχιστον με αυτή την φανταστική θέα, τα είχαμε τελικά καταφέρει. Ο καθένας από εμάς και από εσάς που μας βλέπετε, μαζί με τα δικά του σκουπίδια, Μάζεψε και τα δικά σου σκουπίδια και άμα έχει τίποτα τριγύρω, πάρε και τον άλλον και να σέβεσαι φυσικά τόσο τη θέα όσο και τον συνάνθρωπό σου. Σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Γκαλιλαίο Γκαλιλέη.